Ω, μαλακά, δεν θα κάνουμε εδώ. Που πάνε όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, εδώ προφανώς έτσι μπαίνει το σασμάν. Να τα... Τώρα, που ήταν αυτό. Δεν έχω ιδέα. Εδώ πρέπει να ήταν. Ας ελπίσουμε ότι αυτή η ροδέλα πάει εδώ. Δεν μπορώ να φανταστώ που άλλη μπορεί να πηγαίνει. Ξέχασα να βάλω λίγο. Νομίζω τώρα κάτι γίνεται καλύτερα. Αυτό που πάει. Oh, what the fuck. Όπα. Και πάει και παρακάτω. Άρα... Μήπως και αυτό εδώ να πάει παρακάτω. Ναι, μαλάκα. Μαλάκα ένα κομμάτι έβγαλα και δεν μπορώ να το βάλω τώρα. Και γιατί δεν μπαίνει κιόλας. Ωραία γυρνάει. Αυτό εδώ είναι ταχύτητα σπηλιά. Εδώ δηλαδή γίνεται η επιλογή από ό,τι καταλαβαίνω. Ω μαλάκες, δεν ξέρω τι κάνω. Αλλά αυτό πού πάει. Να σου πέσω τίποτα. Εντάξει, χωρίς βίντεο πώς να το κάνω δεν μπορώ να το δω. Οπότε τώρα να κατέβασα ένα. Το βάζω εδώ. Και βήμα βήμα πάω κι εγώ. Μα άμα το βάλεις έτσι εδώ, πώς δουλεύει αυτό. Να, βάζει και αυτό το σιδεράκι τώρα. Βάζει και το ροδελάκι αυτό. Άξονα. Και εδώ έχω μια ροδέλα εγώ. Α, την έχει και αυτός τέτοια. Μα γιατί και αυτή δεν ήξερα που μπαίνει ρε φίλε. Τους πετάει φλάτζες. Τι κάνεις ρε φίλε. Ρε με καλά στις φλάτζες. Τον τύπο. Κάτσε σιγά σιγά. Τον τύπο. Αυτός πέταξε πάνω φλάτζες, πέταξε. Τι κάνει ρε μαλάκα. Περίμενε λίγο. Ούτε την πιέλα δεν ξέρω να βάλω. Εντάξει, όχι προφανώς η πιέλα μπαίνει έτσι. Όξω ρε. Θα μιλήσει μια. Α, τώρα πήγε καλά μου. Θεωρητικά δεν χρειάζεται, έτσι. Θεωρητικά. Αλλά επειδή ποτέ δεν θέλεις να ρισκάρεις να μην τη βάλεις και να έχεις θέματα, λες, δεν γαμιέται. Τη βάζεις και ελπίζεις στο καλύτερο. Το περίεργο ξέρετε ποιο είναι. Το περίεργο είναι ότι μου φαίνεται πολύ εύκολο. Ξέρεις, και λέω, αυτό είναι. Και το φοβόμουν, κάπως έτσι. Και ξέρεις, καμιά φορά τέτοιες μαλακίες λέμε και δεν είναι τόσο εύκολο και έχεις κάνει τις μύριες ως παριές.
υποθέτω ότι μπαίνει αυτή η ασφάλεια. Είναι και αυτό που είναι πιο κοντό απ' όλα και μπαίνει εδώ μέσα. Πριν έκανα μαλακία και το πιο κοντό το βάλα σε μία από τις άλλες τρύπες. Δεν μπορούσα να το βγάλω με τίποτα. Μαγνήτες, μαλακίες, τι μαγνήτες, τι. Και τελικά, παιδιά, το βγάλα με αέρα. Έβαλα τον αέρα εδώ, έκανα ένα φστ, το φύσηξα και ήρθε έξω μπικουτί. Τώρα το βάλουμε αυτό. Τέλος πάντων. Τώρα έχω ένα θέμα. Είναι εδώ από κάποια φάση στο βουνό. Είναι θεόστραβος ο άξονας. Θα προσπαθήσω να τον φέρω λίγο. Αλλά θέλει προσοχή γιατί εδώ δεν θες να κάνει σημάδι. Γραμμές και τέτοια, θα κάνει λάδια. Οπότε θέλει προσοχή γενικότερα τώρα αυτό. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Λοιπόν, τον ίσιοσα. Όχι με κοπανήματα και τέτοια βέβαια, έτσι. Τον μάγκωσα έτσι μέσα σε μια πλαστική σωλήνα για να μην του κάνω σημάδι. Στο ύψος που ήταν στραβωμένο. Εντάξει, έχει ακόμα, αλλά καμία σχέση με πριν. Έτσι, οπότε το φαντάζομαι τώρα πάει και μπαίνει εκεί μέσα. Βρεις, και κάπως έτσι δουλεύει. Σπατάμε το λευγέ, αυτό γυρνάει αυτή τη μαλακία εδώ μέσα. Φαίνεται να λειτουργεί εντάξει. Τώρα νομίζω ότι έχει σειρά αυτό εδώ. Δεν ξέρω λίγα λάδια εδώ πέρα γιατί. Το βάλουμε μπροστά σήμερα. Νομίζω τάκι. Νομίζω ότι εδώ είναι αυτό. Αυτή η μαλακία νομίζω εδώ ήταν. Και τα άλλα από πάνω του. Η ασφάλεια που ήταν και αυτό. Μπαίνει έτσι. Το γυρνάς και βάζεις και αυτό. Παιδιά, ειλικρινά δεν ξέρω αν θα δουλέψει, αλλά μέχρι τώρα μου έχει φανεί πάρα πολύ εύκολο. Έτσι βγαίνει το φιλοκεντρικό. Καλά, μην το βγάλω τώρα και έχω τίποτα άλλο. Ρολόι. Είπε. Όλο και κάτι το έχω ξεχάσει, μαλάκα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι.
να τα έχω δέσει όλα και να μην έχω ξεχάσει τίποτα. Λοιπόν, αυτό εδώ έχει σημάδι. Το βλέπετε, εδώ έχει μια κουκίδα και εδώ έχει μια γραμμούλα ευθεία, αν φαίνεται, ελπίζω ότι φαίνεται. Τσακ. Τώρα από τα κομμάτια που βλέπω, δεν το έχουμε κάτι άλλο. Θα βάλουμε το καπάκι εδώ. Θα δουλέψει. Και άμα δουλέψει. Δεν μου αρέσουν οι ήχοι που κάνει. Τέλος πάντων. Ας ελπίσουμε ότι είναι όλα good. Μην μπερδευτείτε, να ξέρετε, τα δύο μπουζόνια που είναι από τη μεριά της καδένας στο κεντροφόρο είναι πιο μακριά. Οι βόλτες είναι ακριβώς, δηλαδή, έχουν γίνει... Θα βάλουμε και το λαστιχάκι εκεί. Τι κάνω? Πιστώνει. Ολόκληρη πιστονάρα είναι, φίλε. Είναι ωραίος. Έλα. Τσακ. Τα ελαττήρια, όπως είπαμε, σταυρωτά. Λοιπόν, πάμε να πετάξουμε και τον κύλινδρο πάνω. Λαδώνουμε καλά. Λοιπόν, πάμε. Έτσι. Μπήκε το πρώτο. Μπήκε και το δεύτερο. Ορίστε. Μπήκε και το τρίτο. Ωραίος. Τέλεια. Και πατάει. Σφιχτό, φίλε.
είμαστε.